Αλλά και εσείς όμως να το εύχεστε για εμάς τους Έλληνες. Τι έχουμε. Έχουμε τις τελευταίες στιγμές της ζωής μας να είναι γεμάτες φως. Πολλοί έχουν καταξιωθεί από τους κοσμικούς, πριν κοιμηθούν, λίγο πριν κοιμηθούν, να αρρωστούν μέσα σε ένα φως. Και ύστερα να χωριστεί η ψυχή από το σώμα. Πολλοί έχουν αναρωτηθεί τι ήταν αυτό το φως, το οποίο το συνάντησα αρκετές φορές προσωπικά στη ζωή μου, ειδικότερα για μια δεκαετία, όπου είχαμε εβδομαδιαία υπηρεσία στο νοσοκομείο του Μεταξά. Ήμασταν 4 Έλληνες. Κάθε εβδομάδα πήγαιναν συγγραφείς και αναλάμβαναν τα καθήκοντα της εξομολογήσεως και της Θείας Κοινωνίας. Εκεί είδαμε πολλά θαυμαστά πράγματα, τα οποία και μερικά τα έχω περιγράψει στα βιβλία. Γιατί να μένουν κάτι, γιατί είναι ένα κομμάτι από την προσωπική μας ζωή. Εμείς ζούμε το Α, ο άλλος το Β, ο άλλος το Γ, ο άλλος το Δ, και έτσι έχουμε όλοι μαζί βρισκόμαστε στην ίδια Κιβωτό, την Κιβωτό της Εκκλησίας. Θα ήθελα όμως πριν κλείσουμε τα μάτια μας, και τα δικά μου μάτια να έκλειστε και τα μάτια των αδελφών εδώ και πατέρων, πριν κλείσουμε τα μάτια μας, να βγει η ψυχή μας και να μπει μέσα αυτό το φως και αυτό το φως να συνοδεύσει αυτή την έξοδο. Οι άγγελοι δεξιά και αριστερά, οι μεν θα γυρίσουν τις πλάτες τους και θα φύγουν κατοκτηγουμένοι, οι δε θα προσκυνήσουν. Όχι την ψυχή μας, αλλά το φως. Περασμένη Κυριακή ψάλαμε φως το Πατήρ, φως ο Υιός, φως το Παναγίου Πνεύμα. Όχι 3 φώτα. Ένα φως. Ένας είναι ο Θεός. Χριστέ το φως του αληθινών, το φωτίζουν και αγιάζουν πάντα ερχόμενων άνθρωπων εις τον κόσμο, φώτισουν και αγίασουν και τα σφυγά σημών. Λάμψουν και ημίν της αμαρτωλής το φως του το αΐδιον, παραγωγούμε σε άλλη μια μεγάλη εορτή της μεταμορφώσεως. Δεν είναι μόνο για τους Αγίους, είναι για κάθε μετανοημένο χριστιανό, αλλά από το βάθος όμως της ψυχής και της καρδιάς. Δεν ξέρω τώρα, θα σας πω και ένα γεγονός. Το Αβραάμ δεν το έχω εδώ πέρα αυτό. Είναι στο μάξι. Σας τραβάει, εντάξει, μην πείστε για Ακούγεται. Μάλιστα. Όταν είχαμε βασιλειωμένη τη δημοκρατία, θα αναφερθούμε ειδικά για το χώρο. Ο απερχόμενος βασιλεύς Παύλος και καθόν χρόντα στην επιθανάτια κλίνη του και δίπλα του ήταν ο πατήρ Ιερώνυμος Κοτσόνης, αρχιμανδρίτης τότε, αργότερα έγινε της Αριστείτης Συνόδου, αρχιεπίσκοπος για λίγο καιρό. Αυτός την εξομολόγησε, αυτός φρόντισε τα τελευταία του βήματα να τα οδηγήσει με ασφάλεια στο βράδυ. Και την ώρα ακριβώς που ήταν για λίγα δευτερόλεπτα, ο Παύλος είπε φως. Πολύ φως. Πολύ φως. Πολύ φως. Και έφυγε.
Τότε το σχολιάζουν τι ήταν αυτό. Ο Ιερώνυμος, επειδή γνώριζε και είχε έρθει ως αρχιμανδρίτης, απλώς ιεροκήρυξη της ζωής, είχε έρθει στην ενθρόνηση του Γέροντος Εφραίμ και τον είχε γνωρίσει καλά. Τηλεφώνησε λοιπόν όταν θα έρθει στις Αθήνες να τον δει και να τον οδηγήσει στο παλάτι. Και πράγματι λοιπόν πέρασε πρώτα από το σπίτι μας, περίμενε τηλέφωνο κάποιες μέρες, δεν ήρθε, δεν ήρθε τηλέφωνο. Ύστερα πήγε στο σπίτι της κυρίας Παπαδημητρίου. Εκεί δέχτηκε το τηλέφωνο, είπε είμαι εδώ. Και ήρθε ο κύριος Αρναούτογλου, ένας πενοτάξης, να αποτάξει το δεθμά. Τον πήρε και τον πήγε στο, όχι, εκεί που είναι έξω στο κατόικο, εκεί που ήταν ο Παύλος ασθενής. Και του μίλησαν λοιπόν, ήταν η μητέρα του, ο γιος του, ο Κωνσταντίνος, σύζυγός του, η Άννα Μαρία. Δεν ξέρω ποιοι αν ήταν, η αδερφή του, η Ειρήνα μου πέρα. Και αφού τον χαιρέτησαμε με ευλάβεια, ο άλλος ο βασιλικός ήμουσε εκεί, διηγήθηκαν κατόπιν τι είπε στα δύο τελευταία λεπτά της ζωής του ο Παύλος. Και είπε φως, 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 φως. Και κύλησαν δύο δάκρυα στα μάτια, πέρα από εδώ και ένα από εκεί. Ο Γέροντας τους είπε ότι αυτό το φως είναι το άκτιστο και αράζιμο, τριαδικό φως του Αγίου Θεού, του επαναλαμβάνω, το εράσιμο, το τριαδικό φως του Θεού. Και πολύ άλλοι καταξιώνουν να το δούμε αυτό το φως. Και δεν ήταν μόνο αυτό. Μία φορά, πρακτικά πράγματα θα σας πω. Λοιπόν, μία φορά, μια χρόνια δεν θυμάμαι πια, με κάλεσαν στις 3 τη νύχτα, ήταν το σπίτι μου ακριβώς απέναντι από το νοσοκομείο. Η θεωρία που είναι στην πόρτα, φύλακες, ήξερα το σπίτι και στις 3 η ώρα τύψαν το κουλούνι. Ένα μου λέει κάποιος κινδυνεύει και ζητάει θεία κοινωνία. Δίνομαι στα γρήγορα, βγαίνω έξω, πηγαίνω στην εκκλησία, το πλάι, είχα το κλειδί του Αγίου Βασιλείου, άνοιξα, πήρα τη θεία κοινωνία και πήγα σε αυτόν τον άνθρωπο. Λοιπόν, ετοίμασα εκεί, ρώτησα κανένα δυο πραγματάκια, μου τα ψιθύρισε ο άνθρωπος βέβαια αυτός. Μου λέει, μου είπε το εξής, είναι η μέρα, είναι η μέρα. Όχι, το λέω, είναι νύχτα. Και απαγορεύεται να μάλιστα να ανάψουμε και τα φώτα. Και γιατί έχει τόσο φως? Τι φως παιδάκι μου? Άλλη φως, πολύ φως. Ναι. Και ο διπλανός είναι και όλος ο θάλαμος, 4 μέσα. Και όλος ο θάλαμος. Αλλά από τους άλλους είναι ψηλότερα, πάνω το κρεβάτι, ψηλότερα. Ενώ αυτόν τον τύλιγε, ήταν μέσα στο φως. Και να σας πω ποια ήταν η τελευταία του λέξη. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ Θεέ μου που με
με παίρνεις στα χεράκια σου. Ματσέωσε ο πειρασμός στην ομιλία. Έτσι, ο διάβολος παντού μπαίνει. Αυτό είναι φυσικό πράγμα, είναι φυσικό. Τα φυσικά εκμεταλλεύεται για να κάνει τη ζημιά του, να βάλει την ουρά του, ο εξαποδίτης. Γι' αυτό ήθελα να σας πω. Και θα ήθελα όλοι σας μηδενώς εξαιρουμένοι να καλλιεργήσουμε σιγά σιγά όλο και περισσότερο το πνεύμα της μετανοίας, να ομολογούμε ότι είμαστε αμαρτωλοί. Κάτι προσωπικό να σας πω. Εξομολογήθηκα πριν από ένα μήνα. Μου λέει ο παππούλης που ήρθε μόνο για αυτό το λόγο. Έχεις τίποτα άλλο να προσθέσεις, πάτερ? Είμαι αμαρτωλός. Μαγκάλισε ο πνευματικός κλέβοντας. Έτσι είναι. Θα πάτε στο πνευματικό και θα λέτε είμαι αμαρτωλός. Είμαι αμαρτωλή. Η φύση μας είναι τέτοια. Τι να κάνουμε. Αλλά ο αμαρτωλός γίνεται Άγιος. Ο αμαρτωλός γίνεται δίκαιος. Ο αμαρτωλός ανασταίνει νεκρούς. Ο αμαρτωλός θεραπεύει ασθένειες. Πώς? Για τις παρησίες του. Όταν νικά την αμαρτία. Και όχι όταν υποχωρεί μπροστά στην αμαρτία. Είναι δηλαδή ο καθένας μας από εμάς ένας μικρός παλαιστής που παλεύει μέρα και νύχτα με τους λογισμούς, με τις σκέψεις. Και τώρα που σας μιλώ πόσες σκέψεις πέρασαν από το μυαλό σας. Πόσες φορές μας βγάζουν έξω από την εκκλησία. Πόσες φορές μας αφαιρούν όταν ακούμε μια ομιλία. Πόσες φορές διστάζουν και δεν μπορούμε να διαβάσουν την Καινή Διαθήκη. Πόσες φορές δεν μπορούμε να ακούσουμε μια ομιλία μέχρι το τέλος καθαρά και να την καταλάβουμε. Έχουμε λοιπόν να παλέψουμε. Γι' αυτό λέει και η προσευχή εκείνη που την ξέρει το Χριστός. Το εμπανί καιρό τα σιγάσιμα Αγίας, τα σώματα άγνησου, τους λογισμούς διόρθωσου, τα σενίας κάθαρο και ρίσα ημάς από πάσης θλίψεως, κακών και οδύνης. Τα σιγάσιμα Αγίας. Άγιοι γίνεσαι ότι Άγιος εγώ είμαι, Κύριος ο Θεός. Τι θα πει Άγιος? Αυτός που προσπαθεί να χωριστεί από την αμαρτία. Αυτός που προσπαθεί να πάρει διαζύγιο από την αμαρτία. Τα άλλα δεν τα εγκρίνουμε. Τα άλλα διαζύγια. Αλλά το διαζύγιο με την αμαρτία το εγκρίνουμε. Όλοι οι πνευματικοί. Και όλοι οι κληρικοί. Αυτά να μην σας κουράζουν και σας μπερδεύω με τα πολλά που λέμε. Φροντίζετε τα παιδιά σας. Πάλι θα ξυπάτε τα παιδιά μου, πείτε. Παντού με λέτε να φροντίζετε τα παιδιά. Τι έλεγε ο Άγιος Γερμάσιος, ο του πατρών, στα κηρύγματά του όταν τα έκανε στον κόσμο. Πρώτα τα νήπια. Τα νήπια, μιλούσε για τα νήπια, ήθελε τα νήπια κοντά του. Να αρχίσει η κατοίκηση από τα νήπια. Γιατί θα δώσουν εξετάσεις. Και στο νηπιαγωγείο και στην πρώτη τάξη και στην Δευτέρα και παντού. Θέλουν να έχουν δυνατούς γονείς για να μπορούν να σταθούν και τα παιδιά δυνατά και όρθια μακριά από αυτόν τον βούρκο που λιμνάζει την πατρίδα μας.
ήρθε ένας επίσκοπος με δύο ιερείς ή κάτι μοναχές στο σπίτι εδώ, μένουν τη Γεωργία, το ίδιο και εκεί. Παντού το κακό εισέρχεται. Όπου μπήκε αυτό το κινητό τηλέφωνο της αυτής, μπήκαν και 100 δαίμονες. Όσο περνάει ο καιρός και δικαιώνεται, έτσι περισσότερο γέρονται σε φέρνουν. Ο καινούριος Άγιος που θα πιστεύουμε στο μέλλον θα ανακηρυχθεί. Τα παιδιά σας, προσέξτε τα παιδιά σας. Το πρώτο παράδειγμα το παίρνουν το σπίτι. Πριν από αυτό το παράδειγμα το σπίτι που είναι νηπία, τις πρώτες πληροφορίες τις παίρνουν όταν είστε έγκυες. Ό,τι σας συμβαίνει το γράφει μέσα το έμβριο. Και όταν θα βγει που σας είπα, όπως λένε οι επιστήμονες, την πρώτη μέρα έχει 1.000.000 πληροφορίες. Κάθε μέρα που τη ζει μέσα στο σπίτι μας, μαζεύονται στον εγκέφαλο και από τον εγκέφαλο στο υποσυνείδητο. Και όταν θα έρθει η εφηβική κρίση, αρχίζουν και εκδηλώνονται όλα, σιγά σιγά. Και με το παράδειγμα που υπάρχει το κοινωνικό στο περίγυρο, τώρα πόσα παιδιά δεν θα μάθουν τη βία, αφού ήδη άρχισε η σχολική βία. Πώς θα μετεί το παιδί. Τι είδους προσευχή πρέπει να κάνει για να μπορεί να αντιμετωπίσει αυτού του είδους την βία. Αυτά να συζητάτε μεταξύ σας. Να προσπαθείτε να βρείτε λύσεις. Να έχετε καυτές ερωτήσεις να κάνετε στους πνευματικούς. Για να δυναμώνετε μέσα στο σπίτι και μέσα στην κοινωνία. Να δυναμώνετε πολύ. Σας το εύχομαι μόνο την καρδιά και με συγχωρείτε που μίλησα τόσο long.